Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο από το ταξίδι μας στην Αίγυπτο. Σε αυτό το επεισόδιο θα έρθετε μαζί μας στο σαφάρι που κάναμε στην έρημο Σαχάρα. Μία εμπειρία που συναισθούμε ανεπιφύλακτα να ζήσετε κι εσείς. Μία εμπειρία που, όπως θα δείτε, είχε τα πάνω και τα κάτω της. Κυριολεκτικά όμως. Νωρίς το πρωί της πρώτης ημέρας, ο οδηγός μας, ο οποίος ήταν κλεισμένος από το ταξιδιωτικό γραφείο, μας παρέλαβε από το ξενοδοχείο. Προς έκπληξή μας, μάθαμε πως είναι μόλις 24 ετών και ιδιοκτήτης της εταιρείας που αναλαμβάνει. Βγήκαμε από το Κάιρο και επισήμως μπήκαμε στην έρημο. Διασχίσαμε αρκετά χιλιόμετρα και είδαμε για πρώτη φορά ένα τεράστιο νεκροταφείο. Θα μου πείτε τι ιδιαίτερο είχε το νεκροταφείο. Λοιπόν, όπως φαντάζεστε, εκτός του ότι είναι χωρισμένο σε άνδρες και γυναίκες, μετά το μουσουλμανικό νεκροταφείο, σχεδόν κολλητά πλέον, βρίσκεται και ένα χριστιανικό, τα οποία ενωμένα κάνουν μια τεράστια έκταση. Έπειτα συναντήσαμε την πρώτη μας λιμνοθάλασσα. Ένα μέρος όπου πολλοί ντόπιοι συχνάζουν για ψάρεμα, όπως μας εξήγησε ο οδηγός μας. Μετά κάναμε την πρώτη μας στάση σε ένα αιγυπτιακού τύπου χωριό, όπου αφού πήραμε το πρωινό μας με παραδοσιακά φαγητά αλλά και τοπικά φρέσκα υλικά, παρακολουθήσαμε μαθήματα κεραμικής. Αυτά που φτιάξαμε επιστρέψαμε την επόμενη μέρα και τα πήραμε. Αυτό είναι το πρωινό μας. Εντάξει, δεν έχουμε μείνει πολλά, αλλά είναι ομελέτα, πίτα αιγυπτιακή, γιαούρτι με ντομάτα, σιρόπι, αλλά είναι από μέλι σφίκας, από ό,τι καταλάβαμε, και μέλι κανονικό, λευκό. Και αυτό είναι αλάτι, το οποίο δεν το έχουμε χρησιμοποιήσει καθόλου, δεν έχει χρειαστεί. Και η θέα μας. Δεν κάνει τόσο ζέστη όσο περιμέναμε για έρημο. Το 1963, η νεαρή κοπέλα Εύελιν Παρέτ επισκέπτεται την Αίγυπτο μαζί με τον πάστορα πατέρα της. Φτάνοντας στη χώρα, γνωρίζει και συνεργάζεται με τον αρχιτέκτονα Ράμσι Βίσα Γιασέφ, ο οποίος είχε ένα εργαστήριο κεραμικής στις πυραμίδες στο κοντινό χωριό. Ο θαυμασμός της Εύελιν για το έργο του την προέτρεψε 30 χρόνια μετά να ανοίξει το πρώτο σχολείο κεραμικής στο Φαγιούμ. Βλέπετε, εκείνη πίστευε πως μέσα σε κάθε παιδί κρύβεται ένας καλλιτέχνης και πως η κεραμική θα προσέφερε έναν τρόπο στα παιδιά του Φαγιούμ να διεκδικήσουν ένα καλύτερο μέλλον. Αυτό είναι και που έμαθε στους πρώτους της μαθητές, οι οποίοι αργότερα άνοιξαν τα δικά τους εργαστήρια, περνώντας την τέχνη στις επόμενες γενιές. Οι προσπάθειες της Εύελιν επέτρεψαν στο χωριό να αναπτυχθεί και να γίνει ένα νέο κέντρο τέχνης της περιοχής. Για να τιμήσουν την καλλιτέχνη, έδωσαν το όνομά της στην κεντρική πλατεία. Η Εύελιν έφυγε από τη ζωή το 2021, στα 82 της έτη. Προφανώς αφήσαμε να περάσουν αρκετές ώρες για να στεγνώσουν τα υλικά. Συνεχίσαμε την εκδρομή μας πιο βαθιά μέσα στην έρημο, όπου συναντήσαμε 2 με 3 ακόμα λίμνες, εξίσου βρώμικες. Στα βίντεο που θα δείτε μέσα από το αυτοκίνητο, θέλω να ξεκαθαρίσω πως ήμουν όσο πιο ακίνητη γινόταν. Με άλλα λόγια, θέλω να καταλάβετε πόσο απότιμες ήταν οι κινήσεις και πόσο έντονη η εμπειρία. Δηλαδή, θέλω να καταλάβετε πως γίναμε φραπές. Και γύρισε τα μάξι και βγήκε στα παράθυρα. Η επόμενη μας στάση έγινε προκειμένου να θαυμάσουμε τους καταράκτες, που δεν λέω είναι αξιοθαύμαστοι δεδομένου του πού βρίσκονται,
Κατά τα άλλα, το νερό εξακολουθεί να βγάζει μία ιδιαίτερη μυρωδιά. Τα νερά από τους καταράκτες καταλήγουν σε μία ακόμη λίμνη, μέσα στην οποία και μπήκαμε. Φυσικά, για να σας προλάβω, όχι κολυμπώντας, αλλά με βάρκα, την οποία προσπάθησα και εγώ να οδηγήσω με πλήρη αποτυχία. Κάτσε μέσα στη βρωμιά είναι. Πειράζει, είναι όντως αρκετά βρώμικο, αλλά είναι καταράκτες στη μέση της ερήμου. Είναι τρεις. Ένας, δύο πιο πάνω που δεν φαίνεται εδώ. Τρεις. لما دلوقتي قول لي انت مع محمد ركبت العربيه قلت له اكيد بيصلي يعني غير ولا اي حاجه. انا قلت لك انت عبيط منين مش هيسال فيك. هسيبك من ده هيفضل يرن عليه لما يهبني ده ويقعد بيسال. انا قلت رايح وادي حيتان وهشوف لا بيقعد يا عم يفضل يعمل اخطاء. Ξαναμπήκαμε στο αμάξι. Οι οδηγοί μας, οι οποίοι στο σημείο αυτό να σημειώσω πως άλλαξαν μετά την επίσκεψη στο εργαστήρι κεραμικής, μας έκαναν μερικά ακόμη τρομακτικά και τολμηρά κόλπα στην έρημο, το οποίο μεταξύ μας, αν και τρομακτικά, εγώ βρήκα συναρπαστικά. Στο τέλος του βίντεο θα σας γράφω και το όνομα της εταιρείας την οποία πήγαμε στην έρημο. موسيقى؟ Okay. Addio Giulio. مثلا شغل يا ولد غيرك شغل قبل ما تطلع يطلع والله يا عم ده لسه يفتح يا ولد عقب والله لا تفتح كل حاجه قفلت موسيقى يعني موسيقى Καταλήξαμε σε έναν αρκετά ψηλό αμόλοφο, από τον οποίο κάναμε boarding με σανίδες. Και κάπου εκεί, οριακά δεν τους παρακαλέσαμε να μας πάνε στο κάμπ προκειμένου να ξεκουραστούμε, καθώς η ζέστη είχε ήδη αρχίσει να μας ταλαιπωρεί έντονα. Και τώρα που φτάσαμε στο κάμπ, μίλησέ μου. Νιώθω ήδη Βεδουίνο στην καλύτερη, Μπαμπουίνο στη χειρότερη. Είμαστε κυριολεκτικά στη μέση του πουθενά, καλά όχι κυριολεκτικά, είμαστε στο Φαγιούμ δίπλα. Είναι εδώ το κάμπ. Εδώ. Κάναμε σήμερα μπόλικα, πήγαμε, δεν θυμάμαι πού πρώτο πήγαμε σε λίμνες, πήγαμε σε 3 λίμνες που έχει, πήγαμε σε καταράκτες, εντάξει. Πήγαμε μετά, πού πήγαμε μετά, θυμάσαι, ξέχασα. Κάναμε σαφάρι, κάναμε πολύ καλό σαφάρι. Πήγαμε σε μια σπηλιά. Α, ναι, πες μας για τη σπηλιά. Ωραία σπηλιά. Έχει ψάρια μέσα.
Κάτσαμε εκεί, κολατσίσαμε. كهف ولا مش كهف ده ولا ايه؟ كهف. ده الرجاله بهتنا قصر لنا. كهف ولا مش كهف ده؟ Λογικά. Εντάξει, δύο νεφρά έχω. هو كشاف طيب. هو يعمل يكون في حاله الحرب. Και μετά από το κολατσό πήγαμε για surfing. Boarding βασικά, όχι surfing. Για boarding στην άμμο. Μη φύγεις. Count. قرب بقى من الجوم يا غبي. Πώς πήγε η Μύρονα εκεί? Τέλεια. Γυρίσαμε εδώ, μας έφεραν. Φυσικά, εγώ είχα ξεχάσει ότι δεν κάθονται μαζί άνδρες και γυναίκες. Και πήγα και κάτσα μαζί τους και σηκώθηκαν όλοι και έφυγαν. Ναι. Τώρα που κάτσαμε στην Πέρκολα εδώ, που ήρθαμε, γι' αυτό μου έδειξε όλους που να κάτσω. Μου είπε, κάτσε εδώ ή εδώ, μου λέει. Και εγώ ήρθα και κάτσα μαζί σας. Και μόλις έκατσα, σηκωθήκα εδώ και πήγα μέσα. Και μείναμε εγώ και ο Μύρονας μόνο εκεί. Αλλά ούτως ή άλλως δεν τους καταλαβαίνουν, ποτέ δεν κάνουμε παρέα. Αλλά δεν θα φύγω εγώ, κύριοι. Το έχω ξεχάσει. Και τώρα περιμένουμε να πάει 6, είναι 5:30, να φάμε το βραδινό μας. Έχουμε φέρει και κάτι πατατάκια, κάτι μπισκοτάκια για πιο μετά, εάν είμαστε ξύπνοι και νηστάζουμε. Και αύριο ξημερώνει νέα μέρα. Ίσως είναι περιστέρι απ' έξω. Αν είναι περιστέρι απ' έξω δεν πειράζει. Τι μπορεί να είναι? Ξέρω, καμία γατούλα. يس ساعدوهم. Κοίτα, φαίνονται οι αστερισμοί. Απλά στο υπόλοιπο κάνει χιόνια, βλέπεις? Όχι. Στο βίντεο δεν σου φέρει ποτέ τίποτα. Καλημέρα! Good morning, beautiful people. Το πες. Ξυπνήσαμε στην έρημο. Δεν φαίνεται πολλά, θα δείτε μετά. Είναι 9:30 ώρα το πρωί. Έχει δροσίτσα, το βράδυ έκανε πολύ κρύο. Το βράδυ φορούσαμε φούτερ. Όχι. Έχουμε τη γάτα από χθες, τη θυμάστε? Εδώ την έχουμε πάλι. Παίζει τώρα με το σκηνή. Έφτιαξα, εγώ το άφησα κάτω. Ας το μωρί. Διεκδικήσαμε το κινητό πίσω. Πώς ήταν ο ύπνος στην έρημο? Σε κάμπ στην έρημο? Χάλια. Είμαστε μόνοι μας. Μέσα σε όλη την όαση. Σε όλη την όαση, στο κάμπ. Δίπλα στην όαση. Καλά. Ναι, λογικά και σε άλλα κάμπ θα ήμασταν μόνοι μας. Αλλά δεν μπούμαστε. Όχι. Εντάξει. Αν πάμε. Μπορεί. Καθόλου. Κοιμηθήκαμε σχετικά, εγώ κοιμήθηκα αργά, κοιμήθηκα 1 η ώρα και μετά βασικά, μπορεί 2 η ώρα κοιμήθηκα.
Έκανε κρύο πιο βράδυ, φυσούσε λίγο, χτυπούσαν οι τέντες, ήταν όμως ενδιαφέρουσα εμπειρία να πεις ότι το ζήσα γι' αυτό. Ξυπνήσαμε το πρωί, ψάξαμε τώρα πρωινό. Είναι πίτα, ήταν ομελέτα, λογικά η σαλάτα από χθες, βάλαμε γιαούρτι και τη σήμερα και μέλι, μαύρο μέλι. Και σήμερα, τώρα περιμένουμε να έρθει ο οδηγός να μας πάρει 10 η ώρα, να μας πάει πίσω. Στο σημείο αυτό, να σημειώσω πως τον Απρίλιο φύγαμε από την Κρήτη με μια θερμοκρασία 15 με 20 βαθμούς και στην έρημο ήμασταν κάπου στους 35 με 40. Παρόλο που η ζέστη, όπως καταλαβαίνετε, ήταν πολύ, μπορώ να πω πως το κλίμα είναι εντελώς διαφορετικό από αυτό που έχουμε συνηθίσει εμείς.